Κύριε Κατηφέ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Καμακάρη σε εσάς και στους ακροατές σας. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι η Συνομοσπονδία των Γονέων είναι από τους πρώτους ενδιαφερόμενους που καταγράφουν τα προβλήματα που έχουμε μπροστά μας. Και ένα από αυτά, αν δεν κάνω λάθος, είναι μια νέα συγχωνεύση τμήματων. Έτσι δεν είναι, κύριε Κατηφέ? Ακριβώς. Είναι ένα επιπλέον πρόβλημα που έρχεται να προσθεθεί αυτή τη χρονιά στα προβλήματα που είχαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Μιλάμε για περίπου 1.000 συγχωνεύσεις τμήματων σε όλη τη χώρα. Μάλιστα, ο Υπουργός Παιδείας το χαρακτήρισε εξορθολογισμό των τμήματων. Και απολύτως αναγκαίες, από ό,τι είδα, της είπε ο κ. Κυρακάκης. Ναι, ναι. Mm-hmm. Προφανώς είναι αναγκαίο και είναι εξυγχρονισμός της εκπαίδευσης. Να υπάρχουν τμήματα με 25-27 μαθητές, όπου μέσα θα έχουμε 5 ή 6 διαγνώσεις για παράλληλη στήριξη μαθητών. Δηλαδή, ουσιαστικά τι τμήματα συγχωνεύονται? Τμήματα που μέχρι πέρσι είχαν μέχρι 3 μαθητές με διάγνωση. Τώρα δεν υπολογίζεται ο αριθμός των διαγνώσεων και για να μην γίνονται προσλήψεις εκπαιδευτικών, συντμίσονται τα τμήματα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα μαθητές να αναγκαστούν να αλλάξουν σχολείο. Δηλαδή, παιδιά που πηγαίνουν στην Τρίτη, στην Τετάρτη, στην Πέμπτη Δημοτικού, ξαφνικά δεν χωράνε στο σχολείο που πήγαιναν όλα αυτά τα χρόνια, άρα πρέπει να μετακομίσουν σε άλλο σχολείο. Είναι πολύ πιο οξυμένο, ειδικά στην επαρχία, το πρόβλημα, mm-hmm. όπου υπάρχουν και περιπτώσεις, για παράδειγμα, στην Κρήτη, μαθητών που αναγκάζονται ακόμα και χωριό να αλλάξουν, γιατί δεν χωράνε στο δημοτικό του χωριού τους. Αλλά το κύριο είναι, ξέρετε, ότι το πώς συνολικότερα επιβαρύνεται και η παιδαγωγική διαδικασία και για τους ίδιους εκπαιδευτικούς, το πώς μειώνονται και πέφτουν οι απαιτήσεις στα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών μας, και νομίζουμε ότι αυτό που είναι άκρος ρεαλιστικό είναι αυτό που χρόνια διεκδικούμε και εμείς ως γονείς και οι ίδιοι εκπαιδευτικοί: 15 μαθητές ανά τμήμα στο νηπιαγωγείο και μέχρι τη Δευτέρα Δημοτικού, 20 μαθητές ανά τμήμα στις μεγαλύτερες τάξεις. Και αυτό έχει να κάνει καθαρά για παιδαγωγικούς λόγους, για να γίνεται ουσιαστικό μάθημα. Πάντως το Υπουργείο λέει ότι αυτό που γίνεται με τις συγχωνεύσεις εξυπηρετεί την εκπαιδευτική διαδικασία. Εξυπηρετεί την πολιτική του Υπουργείου, την αντεκπαιδευτική πολιτική του Υπουργείου. Γιατί ξέρετε, λιγότερα τμήματα, λιγότερες ανάγκες για εκπαιδευτικούς. Τώρα, αν θα αντί να πηγαίνουμε μπροστά, γυρίζουμε στην εποχή του δημοδιδάσκαλου, που είχαμε τμήματα με 50 και 60 μαθητές. Έτσι, δεν ξέρω τι εξυπηρετεί, για παράδειγμα, ένας μαθητής να αναγκάζεται στην Τρίτη, στην Τετάρτη ή στην Πέμπτη Δημοτικού ξαφνικά να αλλάξει σχολικό περιβάλλον. Να χάσει τους φίλους του, να χάσει τους δασκάλους του, πολλές φορές να πηγαίνει σε σχολείο που δεν έχει καν επαφή με τη γειτονιά του, σε μακρινό σχολείο, γιατί εκεί βρέθηκε θέση. Δεν ξέρω αν είναι αναβάθμιση ή υπηρετεί τα μορφωτικά δικαιώματα να έχουμε 25 και 27 τμήματα σε κοντέινερ των 40 τετραγωνικών. Νομίζω ότι μάλλον ανέκδοτο θυμίζει. Φαντάζομαι η Συνομοσπονδία έχει έρθει σε επαφή με το Υπουργείο Παιδείας, έχει ζητήσει εξηγήσεις για αυτό που γίνεται στα σχολεία. Τι σας έχουν απαντήσει, κύριε Κατηφέ? Νομίζω ότι η ίδια η επικαιρότητα έχει προβάλει το ότι στην προσπάθεια να έρθουμε σε επαφή με το Υπουργείο, γιατί ξέρετε, δεν περιμέναμε να ανοίξουν τα σχολεία. Η εγκύκλωση αυτή βγήκε τον Ιούλιο, όλο τον Ιούλιο και τον Αύγουστο σε όλη τη χώρα, σε οι ομοσπονδίες των γονέων, στην Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, στην Ήπειρο, στην Κρήτη, στο Ιόνιο, στη Δυτική Ελλάδα, έχουν κάνει δεκάδες κινητοποιήσεις σε διευθυντές εκπαίδευσης για να πάρουν πίσω οι συγχωνεύσεις τμήματων. Και πριν δύο μέρες είχαμε τη μεγαλειώδη, μια μεγάλη κινητοποίηση που κάναμε μαζί οι γονείς, η διδασκαλική ομοσπονδία και η ΟΛΜΕ, όπου η απάντηση του Υπουργείου είναι γνωστή, ήταν γκλοπ και χημικά. Έτσι. Αυτή είναι, νομίζοντας το ίδιο το Υπουργείο, ότι μια αντεκπαιδευτική πολιτική πρέπει να ακολουθείται και με καταστολή. Όπως και αν το θέλετε, και τα 11 μέτρα με τα μεταρρυθμιστικά που ανακοίνωσε η κυβέρνηση, mm-hmm. αν δείτε τα μέτρα ένα-ένα, ο παρανομαστής λέει από τη μία μείωση κόστους, όχι διορισμοί, έτσι, που να το πω έτσι, υποδαβλίζεται η αναντικατάστατη διαζώσης μάθηση από τη μία, και από την άλλη κατασταλτικά μέτρα για τους μαθητές. Υπάρχουν στα σχέδια της Συνομοσπονδίας, υπάρχουν σχέδια για περαιτέρω κινητοποίηση ώστε να αναδειχθεί το πρόβλημα και ενδεχομένως να ανατραπούν αυτά τα μέτρα? Είναι προγραμματισμένες μέχρι και την Τετάρτη, που είναι η πρώτη μέρα των σχολείων. Είναι προγραμματισμένες σε όλη τη χώρα, στην κυριολεξία, δεκάδες κινητοποιήσεις από ενώσεις γονέων, από ομοσπονδίες, στους περιφερειακούς διευθυντές, δηλαδή στις περιφερειακές διευθύνσεις, εκεί που υπογράφεται και η συγχώνευση ενός τμήματος, και με στοιχεία ότι γιατί πρέπει να πάρθει πίσω.
Έτσι, δηλαδή αντί να έχουμε σε πολλά σχολεία τμήματα των 18 και 18 μαθητών, δηλαδή δύο πρώτες 18 και 18 μαθητές, 20 και 20 μαθητές, έχουμε μία πρώτη με 27 και όσοι περισσεύουν βρείτε θέση στα γύρω σχολεία. Και όχι στον αέρα, με στοιχεία συγκεκριμένα. Ναι, είναι προγραμματισμένες δεκάδες κινητοποιήσεις σε όλη τη χώρα. Εμείς κάνουμε έκκληση και να το πω έτσι και από τα μέσα, όπως το βήμα που μας δίνετε τώρα εσείς, πραγματικά η ηγεσία του Υπουργείου να δεχτεί να μιλήσει με τους γονείς, να καταλάβει την αγωνία μας, να καταλάβει την ανάγκη, αν το θέλετε, σε αυτό που λέμε τα μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών μας. Δεν πρέπει και δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω, γιατί για μας σημαντικό είναι αυτό που λέμε, ότι τι μόρφωση θέλουμε για τα παιδιά μας, τι μαθαίνουν, πού το μαθαίνουν, με τι υποδομές, πώς το μαθαίνουν τα παιδιά μας, γιατί θεωρούμε ότι η ζωή, το μέλλον τους δεν μπορεί να μπει στο κόστος, ζύγι κόστος όφελος. Έτσι, γιατί ξεκινάει άλλη μια χρονιά που πραγματικά εμείς οι γονείς έχουμε να βαδίσουμε ένα γολγοθά. Το γολγοθά της ακρίβειας, με το τι σημαίνει σχολική λίστα. Έτσι, άρα πόσο δίκαιο είναι το αίτημα που χρόνια έχουμε εμείς κατάργηση του ΦΠΑ στα σχολικά είδη, με τις συγχωνεύσεις, με υποστελεχωμένα τα σχολεία, με χιλιάδες κενά, γιατί οι προσλήψεις που έγιναν και καλώς έγιναν είναι, ας με επιτραπεί έκφραση, τα αγώνα στον ωκεανό, ούτε το 1/5 δεν καλύπτουν, με υποχρηματοδοτούμενα σχολεία που πλέον έχει περάσει καινούριος νόμος όπου καταργούν τις σχολικές επιτροπές, που αυτό σημαίνει και παραπάνω μείωση των χρημάτων που θα φτάνουν σε, τελικά σε κάθε σχολική μονάδα, με αποτέλεσμα πολλές φορές εμείς οι ίδιοι γονείς να βάζουμε το χέρι ακόμα πιο βαθιά στην τσέπη. Μάλιστα. Αυτή η αδιοριστία, μάλιστα, για να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που σχετίζεται με τις συγχωνεύσεις, γιατί μιλάμε για συγχωνεύσεις και θα έχουμε τμήματα με 5 με 6 παιδιά με διαγνώσεις. Παράλληλα, υπάρχει εγκύκλειος που λέει ότι μία στις 3 θα καλύπτεται. Δηλαδή, θα έχουμε ένα τμήμα που μπορεί να έχει 6 παιδιά που να θέλουν παράλληλη στήριξη και να υπάρχει ένας εκπαιδευτικός. Αλλά παράλληλα, ο ίδιος νόμος λέει ότι εγώ ως γονιός μπορώ να προσλάβω ιδιώτη ψυχολόγο να υποστηρίζει το παιδί μου. Δηλαδή, αυτό που δεν κάνει το κράτος, να το κάνω εγώ από την τσέπη. Μετατίθεται στο γονέα. Αυτό ακριβώς. Εμείς λέμε ότι όχι. Αυτό δεν είναι εκπαιδευτική πολιτική, είναι αντεκπαιδευτική πολιτική. Μάλιστα. Κύριε Κατηφέ, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα όλο το επόμενο διάστημα, γιατί θα ξεκινήσει και η σχολική χρονιά και θα τα δούμε όλα αυτά που μας περιγράφετε και όλους αυτούς τους φόβους που εκφράζετε. Θα τα δούμε και στην πράξη στις σχολικές αίθουσες. Καλό σας απόγευμα και καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά. Να είστε καλά.